νέες φανταστικές αφίξεις από εκδόσεις Σαββάλας. Για πάμε να δούμε μερικά. Για παιδιά από 1 χρονών, βιβλίο pop-up με εικόνες. Βιβλίο με μυρωδιές. Μυρίζει στα αλήθεια. Βιβλίο παιχνίδι ποδόσφαιρο. Καλή στην αρχή έχει το βιβλίο και μετά εδώ πίσω έχει τους παίκτες. Και εδώ μέσα έχει το γήπεδο και ζωντανεύει το παιχνίδι. Βιβλίο και παιχνίδι, φτιάχνω έναν T-Rex. Έχει και βιβλίο να μάθει ένα σωρό συναρπαστικές πληροφορίες για όλους τους δεινοσαύρους και υλικά για να κατασκευάσεις τον δικό σου δεινόσαυρο. Για την ανάπτυξη της λεπτής κινητικότητας, της παρατηρητικότητας και της συγκέντρωσης, ένα πάζλ είναι ιδανικό. Ζώα του δάσους, 96 κομμάτια. Είναι έτσι μακρόστενο και έχει και το βιβλίο. Τέλειο. Βιβλίο εργαστήριο απίθανα αυτοκίνητα για τρελά χρωματικά. Περιλαμβάνει και βιβλίο δραστηριοτήτων, 7 αυτοκίνητα και μια χάρτινη ράμπα για ατέλειωτο παιχνίδι. Τα λατρέψω και τα ξαναφέραμε. Βιβλία δραστηριοτήτων με αυτοκόλλητα. Και αυτό και αυτό. Επίσης, κουτιά ζωγραφικής, λαμπερή μονοκερή. Ζωγραφιές νέων. Μυρωδάτες ζωγραφιές με μαρκαδόρους που μοσχοβολούν. Υπέροχα τατουάζ. Σχεδιάζω βήμα-βήμα ζωάκια και μονοκερή με 5 φανταστικές ξυλομπογιές και σβηστούλες. Ζωγραφικές και δραστηριότητες για όλες τις ηλικίες. Σειρά γράφος βίνο με μαγικό μακαδωράκι με σφουγγαράκι από πάνω. Ατέλειο το δημιουργικό παιχνίδι με επιτραπέζια για όλες τις ηλικίες. Επιτραπέζια Smart Sticks κυνήγι θησαυρού, ανακαλύπτω Ελλάδα και δεινόσαυροι. Και αν με αφήσεις να συνεχίσω, μπορεί να μιλάω μέχρι το βράδυ. Οπότε το σταματάω εδώ και σας περιμένω από κοντά για να σας δείξω και τα υπόλοιπα. Ναι, έχει κι άλλα.